Γιατί δεν δουλεύει το πόδι ρε πώς. Έκανα. Κάνω. Καλά. Εκεί με βλέπεις. Έτσι. Ναι. Βάρα, πώς, βάρα. Αυτό είναι, κάτσε. Εκεί φέξε, στην τσιπούρα φέξε, όχι σήμερα. Στην τσιπούρα φέξε όμως. Γύρονται κι άλλο. Γύρονται προς τα κάτω, όχι έτσι, όρθια. Αυτή είναι μια τσιπούρα ωραία εδώ τώρα. Αυτή πατάς, ποιο πατάς, το μισέο? Το πάνω. Ποιο? Άρα. Έδειξε μου. Μια ωραία τσιπουρίτσα μάγικια. Πολύ ζόρικια, αλανιάρα. Χρυσομαλούσα, πώς το λένε και τα. Ωραία. Καλή ρε. Πολύ καλή. Ναι. Καλούτσικα, εντάξει. Μαγκιόρα, ωραία. Πρέπει να αγγίστε, δεν βάλουμε, Ουχ. Εδώ εμένα δεν με παίρνει έτσι εμένα. Παίρνει. Δεν παίρνει. Hello ladies, where are you going? Hey, hello fish say. Hello fish. Come here. Ωραία, Γιάννα. Έχεις κανένα άλλο έτοιμο το βάλουμε?